Κοιτάξτε, μέχρι 3 ώρες το πιο σημαντικό παιχνίδι για μας ήταν σημερινό. Το κάναμε από την αρχή της χρονιάς. Βλέπουμε παιχνίδι με παιχνίδι και αυτό το κάναμε μέχρι το τέλος. Κοτς, πόσο εύκολο είναι για έναν προπονητή να διαχειριστεί και ο ίδιος το γεγονός, αλλά και οι ποδοσφαιριστές του, ότι ο πρώτος αυτές τις μέρες είχε 2 μέτρα 7, σαν να είχε πολύ αγωνιστικό, με όλα αυτά που είναι το Ολυμπιακό, και σε πόσο είναι το αγωνιστικό που πρόκειται με την πλάτη στο τύπο αφορικά με το κύπρο και το Αθηναϊκό. Κοιτάξτε, σίγουρα ότι δεν είναι εύκολο, αλλά η δουλειά είναι τέτοια που πρέπει καθημερινά να επικοινωνείς μαζί τους, να τους έχεις αυτό που λένε ζωντανούς, να αντιλαμβάνονται και ήδη τι σημασία έχουν αυτά τα παιχνίδια που έχουμε μπροστά μας και να προσπαθούν κάθε μέρα να δίνουν 100%, να είναι πειθαρχημένοι, να κερδίζουν τα παιχνίδια. Στο ποδόσφαιρο, στο τέλος, μένει την νίκη, η ισοπαλία ή η ήττα. Κάποιες φορές ξεχνάμε πολλά πράγματα. Τώρα να μιλάμε για κάποια παιχνίδια που έχουν γίνει πριν 2-3 μήνες, πόσο τελείωσε, κερδίζαμε, χάσαμε. Δεν θυμάται κανένας τι ήταν αυτό το παιχνίδι και αν ήσουν καλύτερος, αν ήσουν χειρότερος. Γι' αυτό το λόγο, πάντα πρέπει να έχεις συγκέντρωση, πάντα πρέπει να δουλεύεις, να είσαι επιταρχημένος, να μπορείς να καταφέρεις να κάνεις αυτό που είναι ο στόχος. Κοτς, αντιληφθήκαμε ότι είδαμε μετά από πολύ καιρό ένα πάρα πολύ καλό κάμπους, αν συμφωνείτε σε αυτό. Και το δεύτερο είναι, αν είδατε αυτά τα πράγματα που θέλατε από τον Μπρίγιοβιτς, σε αυτό το διάστημα που έπαιξε, κυρίως ό,τι αφορά το ότι δεν φοβήθηκε σωματικές επαφές, διεκδικήσεις μπάλας κτλ. Πρώτο, όσο αφορά τον κάμπους, έκανε σήμερα καλό παιχνίδι. Υπήρχαν και στο παρελθόν αρκετά παιχνίδια που έπαιξε καλά. Βέβαια, σήμερα έβαλε γκολ. Αλήθεια είναι ότι περιμέναμε τα περισσότερα γκολ από τον ίδιο, αλλά οκ. Okay. Είναι μέσα στο ποδόσφαιρο, δουλεύει, είναι συγκεντρωμένος και προσπαθεί να δώσει κάθε αγώνα ό,τι μπορεί για την ομάδα. Όσο αφορά τον Πρίοβιτς, Πρίοβιτς είναι καλά, έχει 2 εβδομάδες. Έχει επιστρέψει πιο γρήγορα από ό,τι περιμέναμε. Βέβαια, γι' αυτό έχουν μεγάλα συγχαρητήρια για το ιατρικό team, για τους άνθρωπους που ασχολήθηκαν μαζί του, γιατί γνωρίζουμε ότι είχε ένα σοβαρό τραυματισμό και επίστρεψε 2-3 εβδομάδες πιο πριν. Είναι έτοιμος, είδαμε και σήμερα ότι δεν έχει πρόβλημα, δεν έχει κάποιο φόβο, είναι καλά. Αν σας προβληματίζει ότι η ομάδα σας δέχτηκε σήμερα αρκετές φάσεις από την Πλατανιά, και αν ήταν αυτό η αιτία που καταλάβει να βάλει τρίτο στόπερ. Όταν λέτε αρκετές φάσεις. Υπήρχαν αρκετές φάσεις όπου ο Πάο κινείται. Έκανε φάσει το Βενέζ. Όχι κλασικές ευκαιρίες πολλές, αλλά υπήρχαν στιγμές που η άμυνα δεν φάνηκε να λειτουργεί αποτελεσματικά. Κοιτάξτε, εγώ δεν θυμάμαι, να είμαι ειλικρινής, ότι δεχτήκαμε αρκετές φάσεις. Αν μιλάμε για φάσεις έξω από την περιοχή ή κάποιες φάσεις που είχαν αποταστημένο, okay, είχαν μία φάση στο δεύτερο ημίχρονο που έπεσε ο τερματοφύλακας μας στην μπάλα. Πιστεύω ότι εμείς κάναμε περισσότερες φάσεις. Αλλά βέβαια είχαμε σήμερα ένα σύστημα που λίγες ομάδες παίζουν αυτό το σύστημα στο ελληνικό πρωτάθλημα. Βέβαια, η Πλατανιάς είναι μία καλή ομάδα. Μία ομάδα που, κατά την άποψή μου, τελευταία 2 χρόνια παλεύει να βγει στη σπεντάδα. Έχει καλούς παίκτες, έχει καλό προπονητή, έχουν σχέδιο, δουλεύουν σωστά. Και σίγουρα όταν παίζουν εδώ στην έδρα τους, δεν τιμάμαι ότι πολλές ομάδες τους κερδίζανε. Κοτς, τι σας έγινε, για να δείτε τι μάθημα εντός εισαγωγικών πήρατε από το πρώτο παιχνίδι του Παναθηναϊκού, γιατί αυτό είναι τώρα σε πρώτο πλάνο, και πώς προσεγγίζετε τη ρεβάνς? Κοιτάξτε, ήταν ένα παιχνίδι που, βέβαια, δεν πήγανε τα πράγματα έτσι όπως θέλαμε εμείς. Χάσαμε το παιχνίδι 2-0. Είχαμε και εμείς, αν τα λέμε τώρα για τις ευκαιρίες, καλύτερη ευκαιρία στο παιχνίδι, είχε ο ΠΑΟΚ.
σε αυτό το παιχνίδι. Υπήρχαν και οι περισσότερες ευκαιρίες όσο αφορά τον αντιπρότυνμα του Παναθηναϊκού, αλλά πιο ξεκάθαρη ευκαιρία ήταν αυτή που είχε Ενρίκη. Βέβαια, αυτό που δεν είχαμε είναι παιχνίδι που κάνουμε, που προσπαθούμε να κάνουμε κάθε παιχνίδι. Δεν είχαμε αυτή η κυκλοφορία, δεν είχαμε πρωτοβουλίες αυτές που πρέπει να παίρνουμε. Και γνωρίζουμε όλοι αυτό. Όλοι καταλάβαμε ότι είναι ένα παιχνίδι, τελείωσε. Πιστεύουμε ότι μπορούμε να γυρίζουμε το σκορ και δουλεύουμε πάνω σε αυτό. Σχετικά με το γεγονός ότι και στο σημερινό παιχνίδι έχετε πάρει 20 άτομα στην αποστολή και έχετε δει την αποστολή ο Χάρισης, ο οποίος απουσιάζει γενικά από τις αποστολές της ομάδας στους τελευταίους αγώνες. Θέλετε να μας πείτε αν σημαίνει κάτι το γεγονός ότι δεν συνεχίζει να αποστολή. Δεν σημαίνει τίποτα. Έχω... Όχι, όχι, αν σημαίνει κάτι. Αν σημαίνει κάτι, ήταν μπορείτε να το εξηγήσετε ποιος είναι ο λόγος. Ποιος είναι ο λόγος που μένει έξω. Ναι. Αυτό με ρωτάτε. Ναι. Κοιτάξτε, έχω 22 ποδοσφαιριστές, 23. Τώρα 22 λέω γιατί ο Μιστακίδης είναι τραυματίας. Και γνωρίζουμε όλοι ότι από αυτούς 22, 16 είναι στην αποστολή. Πάντα προσπαθώ να βρω τους καλύτερους και αυτό κάνω από την αρχή μέχρι το τέλος, το κάνω έτσι. Μια τελευταία ερώτηση. Αν θέλετε απαντάτε, επειδή είστε χρόνια στο ποδόσφαιρο, ο κόσμος του ΠΑΟΚ έχει στην άκρη του μυαλού του ότι μπορεί να αφαιρεθούν βαθμοί από τον Ολυμπιακό. Εσείς το σκέφτεστε καθόλου ή το έχετε αφήσει στην άκρη για πολλούς ή διάφορους λόγους? Κοιτάξτε, εγώ είμαι εδώ να προετοιμάσω την ομάδα μου, να παίζει η ομάδα κάθε παιχνίδι όσο καλύτερα γίνεται και όσο αφορά αυτό που με ρωτάτε, δεν μπορώ να σας απαντήσω κάτι.